Σύντροφοι και σύντροφισσες, φίλες και φίλοι, Αθηναίοι και Αθηναίες, σκεφτείτε, η Ελλάδα είναι πνιγμένη, η Ελλάδα είναι καμένη, η Ελλάδα είναι κυνηγημένη. Τα εργασιακά δικαιώματα βλέπουν ως ελευθερία και θα είμαστε εδώ 21 του μηνός μετά τη μεγάλη απεργία που θα συγκλονίσει τη χώρα και θα πνίξει τα μεγάλα συμφέροντα να διατρανώσουμε πως σε αυτό το αντιλαϊκό μπλοκ το οποίο έχει φτιαχτεί στους δήμους, στις κοινότητες, στα χωριά, στο κράτος, στις τράπεζες, στα κρεβάτια σας, στα παιδιά σας, στον ύπνο σας, η απάντηση είναι μία μόνο. Σκεφτείτε την Κυριακή των περιφερειακών και δημοτικών εκλογών ότι η απάντηση είναι λαϊκή συσπήρωση παντού. Πρέπει να τους πάρουμε κυριολεκτικά παραμάζωμα. Αλλιώς θα συζητάνε, θα κουβεντιάζουν πώς θα βγατήσουν τα κέρδη τους πάνω στη συμφορά, πάνω στη λάσπη, πάνω στη δυστυχία, εκμεταλλευόμενοι και την τελευταία ρογμή από την οποία μπορούν να βγάλουν φράγκα. Ο Νίκος ο Σοφιανός παλεύει χρόνια μέσα στην Αθήνα, για την Αθήνα και με τους Αθηναίους. Προειδοποιεί και χτες είχαμε να πέφτουνε σοβάδες σε σχολείο χωρίς βροχή, μια εβδομάδα μετά που άνοιξαν τα σχολεία, και να στέλνει δύο παιδιά με τραυματισμένα και ένα σοβαρότερο στο νοσοκομείο. Ο Πρωτούλης φωνάζει και θα τον θυμηθείτε τέλος του μήνα αν πλακώσουν οι βροχές και η Ελλάδα γίνει, η Αθήνα γίνει ξανά και όλη η Αττική μια μάνδρα, ένας Βόλος, μια Καρδίτσα. Πάμε και ψηφίζουμε χωρίς κανένα άλλο κριτήριο από αυτό που όφιλε να είναι το πραγματικό μας κριτήριο. Το συμφέρον του λαού, το συμφέρον του διπλανού, το συμφέρον το δικό μας για να έχουμε μέλλον. Και μέλλον εξασφαλίζει μόνον η λαϊκή κινητοποίηση, η λαϊκή αντίσταση και προπάντων η λαϊκή συσπήρωση. Σας καλούμε να ανοίξετε μάτια, αυτιά, νου και καρδιά και να αποφασίσετε επιτέλους γενναία για να μην σας τάζουν ψίχουλα που μοιάζουν διαμάντια τον καιρό της συμφοράς.